Βέλτη είναι η έκτη φορά που είναι στη Βαρκελόνη. Και έχουμε έρθει σαν μια παγκόσμια εταιρεία με γραφεία σε όλο τον κόσμο, στον κόσμο και μια πληθώρα πωλήσεις, όχι μόνο για operators, δηλαδή για εταιρείες της τηλεφωνίας, αλλά και για άλλες εταιρείες, είτε είναι στο τραπεζικό τομέα, είτε είναι στη διαφήμιση, είτε είναι στη τηλεόραση, είτε είναι οποιαδήποτε εταιρεία θέλει να χρησιμοποιήσει το κινητό τηλέφωνο για να πλησιάσει καλύτερα τους πελάτες της. Η αλλαγή που έχουμε δει φέτος εδώ είναι ότι ο καιρός έχει βοηθήσει και το timing, δηλαδή έχει έρθει 2 εβδομάδες πιο αργά η όλη εκδήλωση. Έχει βοηθήσει να έχει μια έρθει και πολλοί κόσμοι που δεν έχουν τις βροχές τον άσχημο καιρό που έχουμε τα περισσότερα χρόνια. Και γενικά άρα υπάρχει πολύ μεγάλος κόσμος που ενδιαφέρει για το show. Αλλά αυτό που βλέπουμε είναι ότι έχει ξεπεράσει απλά ένα event για εταιρείες κινητής τηλεφωνίας για ανθρώπους που έχουν σχέση με τη βιομηχανία του κινητού τηλεφώνου. Και γίνει ένα event για καταναλωτές, γίνει ένα event για οποιοδήποτε θέλει να μάθει πώς μπορεί το κινητό τηλέφωνο να αλλάξει τον τρόπο που βγάζει χρήματα και τον τρόπο με τον οποίο επικοινωνεί με τους συνδρομητές του. Άρα έχουμε πολλούς ανθρώπους που έρχονται και είναι τα προηγούμενα τώρα που θεωρούσαν άσχετοι. Δηλαδή μιλάμε με τράπεζες στην Ινδονησία, μιλάμε με τηλεοπτικά κανάλια στη Μέση Ανατολή, μιλάμε με σούπερ μάρκετ στην Λατινική Αμερική, μιλάμε με ανθρώπους που κάνουν applications και θέλουν να δουν πώς θα βάλουν διαφήμιση σε αυτό από όλο τον κόσμο, στις αναπτυγές χώρες της Αμερικής. Γενικά υπάρχει ένα μεγάλο οικοσύστημα λοιπόν που έχει δημιουργηθεί γύρω από το τηλέφωνο και το οποίο στη Βαρκελόνη βρίσκει τον τρόπο έκφρασης του και τον τρόπο με τον οποίο θα δει τις νέες εξέλιξεις. Εμείς είμαστε περήφανοι στη Βέλτη που είμαστε στην αιχμή αυτών των εξελίξεων. Προσφέρουμε κάθε χρόνο καινούργιες λύσεις και καινούργια προϊόντα. Και αυτό είναι και μια αρκετή παρουσία για το μεγαλύτερό μας και έτσι και αρκετή ζωντάνια το μεγαλύτερό μας που βλέπουμε.